Οροσκόπιο για τα σχόλια της εβδομάδας. Άιντε Γιουριά, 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 άιντε κι ο χορός σε τραγούδια, άιντε κι ο χορός σε τραγούδια, άιντε Γιουριά, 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 Γιουριά. Με παραδοσιακά κάλαντα έπρεπε να σε υποδεχτώ, Μπαρμπαμήτρο, φτάνοντας στις γιορτές. Καλημέρα! Καλώς ήρθες. Δεν θα μας μιλήσεις. Δεν μπορώ. 3 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα αργήσαμε. Πάει, καλημέρα. Έφια. Απεργώ κι εγώ. Καλημέρα σας. Τι γκρίνιας είσαι όμως. Τι πράγμα ρε παιδί. Γκρίνιας. Μα είδες, καλημέρα. είχε διαφημίσει τι να κάνεις. Κόψω για να ξεκινήσεις να λες καλημέρα. Όχι παιδάκι, εντάξει. Καλημέρα σας. Καλά να είστε, καλά πηγαίνουμε. Τι εννοείς, καλά πηγαίνουμε, όλα καλά. Όλα ανθερά. Τα μπλόκα λειτουργούν μια χαρά. Ο κόσμος περνάει χωρίς προβλήματα. Ευτυχώς δεν δημιουργούν προβλήματα στους πολίτες. Το έχουν πει πολλές φορές οι αγρότες μας. Από τα Κρήτη μεριά, άλλο εκεί κάτω. το δικό τους του χαβά πάλι. Τα δικά μας τα κοιτάμε εμείς τώρα. Καθένας τα του οίκου του. Τα δικά μας είναι, αλλά πάλι άνοιξαν. Άλλα θέματα έχουν εκεί. Άστος. Ιστορία άνοιξαν. Αυτό δεν άφησαν και 20 καρκινοπαθείς να κάνουν στην ώρα τους το τέτοιο. Αυτά λίγο να τα προσέχουμε, κύριε Κρητική. Καλά, και τι ακούγεται άσχετο. Σιγά να ασχοληθούμε πάλι με την Κρήτη, βουρίζια, με μουρίζια και άντε να μην ασχολείσαι και μην ακούς πολλά. Ναι. Γιατί δεν ξέρεις και τι από αυτά που ακούγονται είναι πραγματικότητα ή τι είναι στοχευμένο να ακουστεί. Όπως ακουγόταν για τον μπλόκο της Κομοτηνής ότι διάφορα εκεί πέρα, ξέρω εγώ, για να διαβάλουν και τους αγρότες του μπλόκου, και πριν από λίγο αναγκάστηκαν και εξέδωσαν ανακοίνωση Κομοτηναίοι αγρότες για να διευκρινίσουν ποιοι περνάνε, πώς περνάνε και τι γίνεται με τη διέλευση εκεί στην Κομοτηνή. Γιατί ακούγονται διάφορα. Να τα πούμε και αυτά. Λοιπόν, ο Μπαρμπαμήτρος. Αυτός είναι. Νάτος. Κάθε Τετάρτη εδώ. Κάνε παρουσίαση. Σιλίδες, Μιλίδες. Μεταδιδόμαστε από τη σελίδα μας στο Facebook του Ράδιο Εύρος, φίλες και φίλοι. Μπορείτε να στέλνετε τις παρεμβάσεις σας και εκεί σε σχόλιο δημόσια. Βεβαίως μπορείτε και σε προσωπικά μηνύματα, αν δεν θέλετε να δημοσιοποιήσετε το όνομά σας. Είτε στο 6977 549 975, το κινητό στη διάθεσή σας, 6977 549 975, είτε τηλεφωνείτε στο 2552 413 εδώ στο τηλεφωνικό κέντρο του Ράδιο Εύρος, είτε info@radioevros.gr με μήνυμα στην ηλεκτρονική μας αλληλογραφία ή στα social media παντού σε προσωπικά μηνύματα επίσης. Όπως προτιμάτε, αρκεί να έχουμε τις φωνές τις δικές σας να τις ακούμε, τα μηνύματά σας να τα διαβάζουμε, τις παρέμβασεις σας, τις ουσιαστικές. Γιατί ο Μπαρμπαμήτρος γι' αυτό είναι εδώ. Τελειώσουν τα κινέζικα. Δεν κατάλαβες τίποτα. Κάθε φορά τα ίδια. Τίποτα από αυτά δεν χρησιμοποιήσεις. Στα ελληνικά, ρε παιδιά, στα ελληνικά. Τι να πω, είπα ηλεκτρονική αλληλογραφία, να πω email, ελληνικά το λέω. Αλληλογραφία, τι είναι αυτά. Σε προσωπικά μηνύματα λέω, δεν λέω inbox. Inbox και δίξ για την πλάτη και όλα. Μια χαρά ελληνικότατα τα λέω. Το καλό σας. Εδώ όλοι ξένοι χρησιμοποιούν ελληνικά ελληνικές λέξεις. Ζούμε σε μια παγκοσμιοποίηση, Μπαρμπαμήτρο. Αφήνουμε τα δικά μας και βλέπουμε και κάτι αυτό και coachissimo. Coachissimo τι είναι? Ναι, το stageissimo. Ναι, δεν υπάρχει σκηνή, ας πούμε, ή ξέρω εγώ, καθοδηγητές, τι να πω. Προπονητές λέγανε. Ναι. Ο δάσκαλος, ο μέντορας. Ο μέντορας, ναι, ελληνική μέντορας, πάρα πολύ. Κότσοσε με. Λοιπόν, εσύ πώς είσαι, πες μας τα δικά σου. Καλά είμαι, λίγο μίχλη, λίγο με έκοψε τα φτερά μου, αλλά τι να κάνουμε. Ναι. Γιατί λόγω γύρατος ο μίχλη χτυπάει, υγρασία, τροπάει τα κόκαλα. Και απ' την άλλη σκέφτομαι τις ανθρώπους που είναι στις δρόμοι, όσο και να κάψουν παλούκια και κούτσορα, όσο και να τρέξουν για τον αγώνα τους, καημένοι, τι τραβούν εκεί, νομίζεις καλά περνούν. Ήθελαν αυτοί να φύγουν τις οικογένειες. Κοίτα, βλέπουν καμιά φωτογραφία διάφοροι ότι ψήνουν πανσέτες και πίνουν κανένα τσιπουράκι και νομίζουν ότι πήγαμε εκεί πέρα να κάνουμε το barbecue μας. Ας πάμε να μαζιλεύουμε εκεί μέσα να πιούμε ούζο και τσιπουρό και να φάμε λουκάνικα. Ξέρεις ότι έχουν βάρδιες ανά ημέρα, ανά σύλλογο αγροτικό, ποιος έχει την ευθύνη του μπλόκου, Ναι, αφού ζηλεύουν, λέω, κάποιοι είναι για τα τσίπορα και τα λουκάνικα, ας πάνε εκεί να κάνουν μαζί τους παρέα, τη συμπαράσταση. Ναι. Τι να κάνουμε τώρα. Πάντως τώρα αυτό. Δεν θα φάνε οι άνθρωποι, δεν θα πιούν. Εντάξει, λογικό είναι. Τι θα κάθονται εκεί πέρα όλη μέρα νηστικοί και διψασμένοι. Λοιπόν, έχει βγει ένα πρόγραμμα το οποίο το έχουμε μέχρι και 21 Δεκεμβρίου. Έχουμε 10 ακόμα, αλλά μέχρι 21 Δεκεμβρίου έχουν κάνει πρόγραμμα στον μπλόκο για το ποιος αναλαμβάνει καθημερινά την ευθύνη του μπλόκου. Είναι φέτος, είναι πολύ οργανωμένοι. Είναι ενδεικτικό του ότι έχουν πρόθεση να φτάσουν πραγματικά μέχρι μακριά. Ναι, δεν ξέρω τα νέα με το Βόλο τι είναι. Το έκλεισαν το λιμάνι, δεν το έκλεισαν. Ήταν το πρωί να το κλείσουν και αυτοί. Στο Βόλο το λιμάνι δεν πρόλαβα να το παρακολουθήσω. Ναι, τέλος πάντων το πρωί θα πήγαιναν. Στον Εύρο μας πάντως λιμάνι δεν θα κλείσουν, το αεροδρόμιο. Τα ξεκαθαρίσαμε με τον πρόεδρο της Αλεξανδρούπολης, τον κύριο Αλεξανδρή, προχθές. Καλαβάλα και της Κρήτης είναι αυτά. Άστα. Λοιπόν,
Θέλω να πω σήμερα Τετάρτη αναλαμβάνει ο Αγροτικός Σύλλογος Δημοτήχου την ευθύνη του μπλόκου στο Ορμένιο. Το βλέπω στο πρόγραμμα, γι' αυτό το λέω. Να το ξέρουν όσοι θέλουν να επισκεφτούν τον μπλόκο, τους διδημοτυχίτες θα βρουν εκεί. Και τους υπόλοιπους βεβαίως, απλά αυτοί θα είναι οι υπεύθυνοι, οι επιμελητές, ας πούμε, σήμερα. Λοιπόν, τώρα ας πούμε, τι προσπαθεί να κάνει η κυβέρνηση και τα πρόσωπα αυτής? Να φέρουν, να τα αφήνουν τους ανθρώπους. Τώρα θα μπορούσε να λυθεί σε 2 ώρες αυτό. Πάτε στον Κυριάκο, αφού σας καλεί, να τα συζητήσετε, να πάρουν πάλι υποσχέσεις, θα φύγουν οι άνθρωποι μισθά. Λοιπόν, τι νομίζω εγώ τώρα, το δικό μου το φτωχό το μυαλό, το απολυτικ. Λέω, μήπως τα αφήνει να γίνονται έτσι και να ταλαιπωρηθεί ο κόσμος, έρχονται γιορτές και να τα βάλουν με τις αγρότες? Λέω εγώ τώρα. Ένα τεινό αυτό. Και ένα δεύτερο είναι να κουραστούν οι αγρότες και να γυρίσουν πίσω και να κουραστούν οι αγρότες. Αγρότες κουράζονται όλη τη χρονιά, τώρα θα κουραστούν. Άμα κάνουν πίσω τώρα οι αγρότες, πάπαλα ιστορία. Θα ξανά έχουμε ένα ίδιο επεισόδιο με το ίδιο μαθημένο του τέλους. Τι θα κάνουν? Αυτά που ζητάνε να πάνε τα κάνουν. Πρόσεχε όμως. Ναι. Και εμείς και αγροτιά δηλαδή. Και είναι μερικοί, όχι όλοι. Πώς να τους απομονώσουν πρέπει. Δηλαδή τώρα σήμερα έβλεπα έναν που φώναζε από την Κρήτη που είχε πώς το λένε, δηλωμένα χωράφια στα Καλάβρητα. Ναι. Κατάλαβες? Και έβγαινε αυτός από τα Καλάβρητα και έλεγε εμείς δεν έχουμε τέτοια χωράφια. Κάπου τα βρήκε ο άνθρωπος για να τα δηλώσει. Έτσι από το μυαλό του να τελειώνουν αυτά. Να τελειώνουν αυτά. Φτάνησε. 10 νοματέοι δεν μπορούν να κάνουν να είναι η ντροπή και να βάζουμε συντροπή όλους τους αγρότες. Απομονώστε τους. Οι ίδιοι πρέπει να τους απομονώσουν. Να τους πετάξουν έξω από τα πράγματα. Την εξεταστική την παρακολουθείς καθόλου? Για τον ΟΠΕΚΕΠΕ στη Βουλή? Αχ, τέτοιο εγώ, κοίταξε να δεις. Εγώ θα πάω σήμερα να δω θέατρο. Καλά. Γιατί δεν περνάς καλά με την εξεταστική? Είναι πολύ θέατρο. Ειδικά η μαρτύρια είναι πολύ θέατρο. Άστα. Ξέρεις, πάντως έχουν γίνει viral λατάκες από εκεί πια. Δηλαδή ο Φατσέας λέει τύφλα να έχει με όσα είπε με τα μαργαριτάρια που πέταξε πρόσφατα ο Μαγειριάς. Μαγειριά δεν το λένε? Πού να ξέρω, Μαγειρίτσας. Μαγειριάς. Καλά, έχει γράψει ιστορία. Δηλαδή δεν υπάρχει. Και στις ερωτήσεις και στις απαντήσεις. Και τα ελληνικά δεν είναι και δεν είναι. Ας τα μαργαριτάρια είναι και τι απαντούσε τελικά. Άμα πιάσει. Ξέχνα τον τρόπο. Το περιεχόμενο άκου. Δηλαδή αυτό με τον κακό το λύκο, με τα πρόβατα που του φαγε, με το ότι δεν. Δηλαδή το δώρο της Μανούλας μια Πόρσε. Δεν σου έκανε ποτέ η Μανούλα συγχωρημένη μια Πόρσε? Αγρότησα δεν ήταν? Η χάλα της Πούλσα στην κρίση τη μεγάλη. Δηλαδή, τώρα κοίτα, εγώ στο έχω ετοιμάσει αυτό. Δεν ξέρω αν θες να ακούσεις λίγο, γιατί το θέλω το σχόλιο σου. Έτσι, λίγο να το σχολιάσουμε. Σε παρακαλώ, αναγκαστική απολυτηρίωση. Έγινε αναγκαστική απολυτηρίωση. Απολυτηρίωση κοπέτου. Έγινε αναγκαστική απολυτηρίωση. Σταμάτα! Λέει χιμπούνρε, τσιφάτς. Τσιφσαμότερ, μαλάκα. Εσύ τι είχες? Αφήστε να αφήσει τον ορμό της σκέψης. Τον ορμό της σκέψης ήθελε. Εντάξει, απλά έχει παρεμβάσει μέσα και από σύριαλ, τον Φατσέα ειδικά, να παρεμβαίνει και να κάνουμε αντιπαράθεση ποιος είναι πιο. Δηλαδή σε αυτό που πρόσφυγα. Αυτό που πρόσφυγα. Ποτέ δεν περνάει και δεν φέρνει στον Ελγά γιατί θα απορριπτεί σίγουρα. Σημασία έχει ότι εσύ εξελέγγιν, γιατί έχεις και πολύ λέγγιν. Δεν έχω αγοράσει γιατί αποφεύγω τις αρρώστιες και όπως έχω προπεί και θα ξαναπώ. Είσαι το alter ego μου. Σε μια γελάδα θα είναι 300 ευρώ και έχεις καταχαθεί και δεν μπορεί να τα ξαναφτιάξεις ποτέ. Έχω ίστρο σήμερα. Έχουν ανέβει τα ιστρογόνα μου. Τότε γιατί τα ζώα όταν τα πληρώνει, κύριε Κόκαλη, ξέρετε πολύ καλά. Όταν έρχεται ο κτηνίατρος και βλέπει ότι τα ζώα είναι υγιείς. Ο κτηνίατρος και είναι υγιείς τα ζώα. Υγιεινότητας. Υποτροφίασε. Έπαθε υποτροφή, πώς το λένε. Και βλέπει ότι τα ζώα έχουν τα ενότια στα αυτιά τους. Χαμουρεύεστε τώρα ενότιον μου. Ενότιον θα πει σκουλαρίκι. Αντεπνίξω ρε αμόρφωτε. Η οποία δικαιολογεί αυτού του περιβόητου αυτοκινήτου που έχω αγοράσει διακινού με τη μητέρα μου το 2004. Δεν σε καταενώ και είναι περίεργο γιατί εγώ έχω μεγάλη κατανόηση. Έχει αυτό το προϊόν και το φάει το ζώο, παθαίνει συψημία στο στομάχι. Λέω να την πάμε στον γιατρό στην Τρίπολη. Είναι πιο εξειδανικευμένος αυτός. Έχω δουλέψει. Έχω πάρει λεφτά. Και όπως όλοι οι 17 εκατομμύρια αγρότες και κτηνοτρόφοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχω πάρει νόμιμους, ξαναλέω, αποζημιώσεις. Εγώ είμαι υπεράνω φάση υποψίας. Πάσεις! Πάρα πολλούς τόνους σε μοσκάρια που τα οποία παχαίνονται. Μας συνδέει ο ομφάλιος πόρος. Θα μπορούσε αν ήθελε να το καλύψει και δεν θα έκανε περαιτέρω ελέγχους και δεν θα εκτεθόταν ανθρώποι. Όχι ρε Σταυρούλα, δεν μπορεί να με κρίνει ο κάθε αδέκαστος. Και αν έκανα κανένα σφάλμα, ο αναμάρτητος πρώτος στο λίθο μπαλέτο. Φωνάζουν έξω στον κόσμο και να βγάζουν ψευδές ειδήσεις. Δεν έχεις ακούσει που λένε fake news. Έχω κάνει προσφυγή
προς του πορίσματος. Δεν εξοφθαλμιώ τίποτα. Ήρθα εδώ αυτομούλος να σε στηρίξω. Ξέρει αγγλικά, ξέρει γερμανικά, απλίστος. Δεν τα πλύνει όταν τα διάβαζε. Δεν πλύνει όταν φαίνεται όταν τα διάβαζε. Απλίστος. Υπάρχουν πάντα σε ένα κοπάδι Ελευθέρας Βοσκής. Δεν αντέχω άλλο να είσαι πέος Φατσέα. Έρχεται, το αποτυπώνει, το φωτογραφίζει. Είναι χτινίατρος ο γιατρός. Η καλύτερη γιατρή μου φαίνεται είναι η ομοφυλοπαθητική. Υπάρχει δωρεά της μητέρας μου νόμιμη καταχυρωμένη στην εφορία. Να τη φας και να είναι... Να κάνει ένας γονής παροχή στο παιδί του. Πάμε να φύγουμε, δεν μπορώ. Τι κάνουμε. Θέλω να με ακούσετε σαφές. Εγώ θα... Παρβαμήτρο. Τους δωρητές σας δείξω εδώ και δωρεές που έχει κάνει σε νοσοκομεία. Όπως το λένε στην κοινή ομολογουμένη. Γιατί θέλεις να με συλλήβεις, κύριε? Την κοινή ομολογουμένη. Με τα ευχαρίστως να κάνω την αίτηση στον ΟΠΑ Πατηφέρο. Απλίστος. Κουνιαδάκι, εμείς τα λέμε. Ρεζερβουάρ. Λοιπόν, αυτά ήταν μερικά από τα μαργαριτάρια που ακούσαμε, Παρβαμήτρο. Τα είχες ακούσει έτσι συγκεντρωμένα όλα μαζί. Παρενέβαινε και ο Φατσέας βέβαια και μπορεί να σε μπέρδευε, αλλά οι φωνές ήταν χαρακτηριστικές. Όχι, Φατσέας ακόμα καλά τα έλεγε. Ακόμα καλά, Ο κύριος Μαγειριάς ήταν λοιπόν αυτός, εξεταζόμενος στην Επιτροπή. Μαγείρεψε τη γλώσσα την ελληνική. Ωραίο είναι, ωραίο. Αλλά ας μείνουμε στην ουσία του λόγου του. Δηλαδή ότι εντάξει. Τώρα να σε πω πάλι. Από κοινού με τη μητέρα του αγόρασαν την Ferrari γιατί την έκανε δώρο, αλλά από κοινού την αγόρασαν. Διακοινού. Από κοινού, τέλος πάντων, ναι. Από κοινού δώρο ήταν αυτό. Για κοινού δώρο ήταν. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα αυτά τα χαρμόσυνα που έλεγε ο μαγειρέτσας αυτός. Είναι δηλαδή πέρα από τις ελληνικούρες τις φοβερές, φαίνεται το επίπεδό του. Λοιπόν, έχω γελάσει τόσο πολύ και έχω θυμώσει τα μάλα. Ναι, γιατί? Τα μάλα. Γιατί και αυτός και μια άλλη και ένας άλλος και δεν ξέρω, πήγε και ένας μουστάκας φραπές, χασάps, πώς το λένε. Πήγαν. Ένας πήγε, ο άλλος θα πάει. Αυτοί οι τυχεροί όλοι εκεί με τα τζόκερ δουλεύουν ψηλό γαζί και τους εκλεκτούς της Βουλής που είναι μέλη της Εξεταστικής Επιτροπής δουλεύουν και εμάς, δουλεύουν και τους συναδέλφους τους, δουλεύουν και τα άλλα, τα τζέπωσαν, τελείωσε και έρχεται τώρα αυτός με την Πόρσε να μας κάνει μαθήματα ελληνικών και μαθήματα οδήγησης. Μωρέ, δεν μας παρατάτε ήσυχους. Πάντως είδες και πώς διαφορετικά στη συμπεριφορά τους αντιμετωπίζουν, ας πούμε, τις ερωτήσεις του κυρίου Μακάριου Λαζαρίδη, ας πούμε, όταν τους απευθύνεται και τους ρωτάει, Ήσυχα. ή της κυρίας Αποστολάκη ή της κυρίας Κωνσταντοπούλου. Πώς αλλάζει τελείως όλη η συμπεριφορά. Αυτός ο μαγειρίτσας πήγε κανένα μπλόκο, γιατί μόνο την αδερφή την είδα παλιότερα και την παράμασε ένας. Αυτός πήγε, αυτός ο. Τώρα είναι εξεταζόμενος είναι τώρα, τώρα είναι γιατί δεν τον έχουν απολογούμενος. και στη φυλακή, γιατί δεν πάει εκεί κοντά στο Δομοκό. Πρέπει να είσαι μακριά, πάνε στη Θήβα, δίπλα είναι στην Αθήνα. Γιατί δεν πάει να συμπαρασταθεί στους συναγρότες του, στους κτηνοτρόφους του. Κτηνοτρόφους. Αφού έχουμε κτηνίατρους, έχουμε και κτηνοτρόφους. Ναι, γιατί δεν πάει να παρασταθεί εκεί. Ο άλλος ο φραπές, ο χασάψη είναι τους έχουν κλεισμένους πουθενά σε κανένα μπουντρούμι η Νέα Δημοκρατία και τους δασκαλεύουν πάλι. Τι θα πούν. Καλά, είσαι συνωμοσιολόγος, είσαι. Συγγνώμη, τους μάζει, άργησαν να τους. Άφησε με, μην με κλειδώνεις Σβένα. Άφησε με. Τους άργησαν να τους φωνάξουν αυτούς που ήταν καραμπινάτα λαμόγια. Χασάψ, φραπές, πορσέδα, πώς τη λένε οι άλλοι, σερμπερτσίδανα κτλ. Γιατί τους δασκάλευαν. Τέτοια δασκαλίκια τους έριξαν. Τι θα πούν και τι θα κάνουν. Δεν θυμίζει. Αυτός που τους δασκάλιψε δεν νιώνει ότι είναι εξόφθαλμο. Ότι όλοι αυτοί κέρδισαν τα τζόκερ και τα λαχεία. Γι' αυτό δεν κερδίζω εγώ. Και τα παίρναν από τα γραφεία κατευθείαν το ΟΠΑΠ. Δεν τα καταθέτανε στους λογαριασμούς τους. Έτσι γινόταν σε αυτούς. Πήγαιναν με τα τσουβάλια και τα μάζευαν από το γραφείο του ΟΠΑΠ. Όπως γίνεται σε όλους τους κερδισμένους. Τι δασκάλιμα είναι αυτό όλοι να πούν τα ίδια. Ριζίλι το σκυλιώνει. Ριζίλι το σκυλιώνει. Και έχουμε τους τίμιους αγρότες, τους μεροκομματιάρδες, τους οικογενειάρχες, τους αγωνιστές να κρυώνουν τώρα εκεί στα μπλόκα σε όλη τη χώρα. Για να έχουμε αυτά τα λαμόγια, γιατί από αυτά τα λαμόγια, τα ρημάδια δεν θα τελειώσει ποτέ αυτή η γάγραινα της χώρας με όλα αυτά τα γκιουρλούκια. Δεν ξέρω πότε θα τελειώσει αυτό, πραγματικά πόσο χρόνο ακόμα θα τραβήξει και πόσα θα βγουν ακόμα. Παλιά θυμάμαι τα καλαμπόκια, ναι. Και εκείνο ήταν σκάνδαλο, τα καλαμπόκια, Πασόκ. Τα καλαμπόκια τότε ήταν ένας υπουργός Αναστασιάδης, Αθανασιάδης, δεν θυμάμαι πώς το λέγανε.
Όποιος θυμάται. Ποια περίοδο, για ποια εποχή? Δεν θυμάμαι τώρα, όταν ήταν το Καλαμπόκι. Ποιος ήταν πρωθυπουργός, ποια κυβέρνηση? Παπανδρέου. Τότε πήγες πίσω. Εντάξει, αυτό λέω. Λοιπόν, μετά γινόταν κάτι άλλα σκάνδαλα. Μετά κάτι άλλα αυτά. Όλο σκάνδαλα. Δεν καταλαβαίνω ότι εμείς καταρχήν πληρώνουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση πάρα πολλά προστήματα. Ναι. Πολλά προστήματα. Δεν νιώνονται λίγο και οι δήμονες και οι δικοί μας? Άρα, δουλέψτε καλά τα χωράφια σας, να τους πείτε. Μην κάνετε λαμογές. Σήμερα είναι οι δικοί μας, πάρτε 2 εκατομμύρια. Αύριο είναι οι άλλοι, πάρτε άλλα 2 εκατομμύρια. Το καλό σας από εκεί πέρα. Δεν θα προκόψουμε καμιά φορά. Να πέσουν τα λεφτά, ρε παιδί μου. Και αυτό. Εδώ και ένα που με στεναχωρεί. Βλέπω. Απ' τη μια με στεναχωρεί, απ' τη μια χαίρομαι, αλλά απ' την άλλη με στεναχωρεί. Βλέπω εγώ πολλά νέα παιδιά, επειδή μου να ασχολούνται πραγματικά με την αγροτιά, έτσι, να είναι και εδώ δικοί μας. Πολλοί νέοι άνθρωποι και στα μπλόκα τους βλέπουμε κορπαμέτρο. Και αυτά τα νέα μυαλά, θα ξέρεις, θα κάνουν πολύ προκοπή. Άμα τους βοηθήσουμε, τους βοηθήσει το κράτος, άμα και αυτή από τη μεριά τους να είναι εντάξει, που φαίνεται ότι να είναι εντάξει, άμα τους βοηθήσει το κράτος να τους αυτό πρωτογενής τομέας. Τι θα φάμε? Λαμπόγια θα τρώμε. Δεν καταλαβαίνουν. Ναι, δεν ξέρω, έκανες καμιά βόλτα, πήγες σε κανένα μπλόκο? Κήπους Ορμένιο πρόλαβες? Παίρνω σιγά σιγά εκεί, σιγά σιγά απ' έξω, βλέπω, καμαρώνω. Στο Ορμένιο θεωρείται ένα από τα πιο δυναμικά της Βόρειας Ελλάδας, να ξέρεις, και από αριθμό συμμετοχών, αλλά και από παλμό και αγωνιστικότητα. Τουρκιά, τώρα που ταλαιπωρούνται στην Τουρκία, άρχισαν να βγάζουν και ανακοινώσεις και τέτοια. Δήθεν τώρα. Κοίτα, αυτός είναι και ο στόχος. Μάλλον πετυχαίνεται αυτός ο στόχος, να διεθνοποιηθεί το θέμα και να πιεστεί περισσότερο η κυβέρνηση, γιατί βλέπουμε ότι παίρνει άλλες διαστάσεις πλέον. Ναι. Άμα κουβαλούσαν πετρέλαιο, θα σε έλεγα εγώ. Καλά, ναι. Αμέσως θα μεριμνούσαν. Τώρα βεβαίως για τα ευπαθή προϊόντα, όπως έχουμε πει πολλές φορές, αλλά και ιατροφαρμακευτική βοήθεια, μεταφορές τέτοιων ειδών, περνάνε. Δεν το συζητάμε. Και καλά κάνουν. Γι' αυτό σου λέω φέτος είναι πολύ ωραία οργανωμένα, ανθρώπινα, για να μην είμαστε απέναντί τους, γιατί είτε ας κουραστούμε λίγο από τον παράδρομο όταν πάμε να κάνουμε Χριστούγεννα εμείς. Εμείς να κάνουμε Χριστούγεννα, αυτοί θα είναι στις δρόμες. Αλλά εγώ θέλω να πιστεύω ότι μέχρι τότε θα τελειώσει το θέμα. Δηλαδή έχουμε ακόμα 15 μέρες για τα Χριστούγεννα, 2 εβδομάδες. Και φτάνω στο σημείο να ρωτήσω δεύτερη φορά τι θέλουν οι αγρότες. Γιατί δεν εισακούονται αυτοί οι άνθρωποι? Θέλουν 4 πράγματα συγκεκριμένα. Ας τα συζητήσουν. Καλά, πρέπει να αλλάξει ριζικά μια ολόκληρη νοοτροπία απέναντι στην αγροτική πολιτική, και αυτό δεν είναι εύκολο να αλλάξει από τη μία στην άλλη. Ακόμα και με υποσχέσεις και δεσμεύσεις από την κυβέρνηση δεν θα πιστούν οι αγρότες. Φοβάμαι ότι οι άνθρωποι δεν θέλουν άλλο υποσχέσεις. Κουράστηκαν. Ακόμα Ντάνιελ πληρώνεται. Θυμάσαι Ντάνιελ πόσα χρόνια πέρασε? Ακόμα οι ελαιοπαραγωγοί της Μάκρης δεν πληρώθηκαν από τις φωτιές και τις καταστροφές τους. Καλά, κτηνοτρόφοι με την ευλογία δεν το συζητάμε. Αλλά να σου πω τώρα, έχουμε επισκέψεις εδώ, έρχονται διάφοροι πολιτικοί, θέλω το σχολιώσω και γι' αυτό. Έρχεται αύριο ο κύριος Χαρίτσης, για παράδειγμα, να πάει μέχρι τους κήπους. Ορμένιο δεν προλαβαίνει, λέει, το πρόγραμμά του. Γιατί έχουμε ωραίο δρόμο. Αν είναι το δρόμο να πάει ως το Ορμένιο. Δεν προλαβαίνει, έχει να πάει και στα άλλα μπλόκα. Πού πρώτα? Ας πάρει τον κατήφορο από το Ορμένιο και ας κατεβαίνει. Τον Κώστα τον Καραμαλή, τον πρώην πρωθυπουργό, γιατί. Θα έρθει εδώ? Όχι, ήρθε προχθές στην Ξάνθη, γιατί είχε μια εκδήλωση εκεί όπου είναι πρόεδρος. Τι είναι στους στο συνεταιρισμό. Τέλος πάντων. Πρόεδρος. Ναι, είναι κάτι εκεί στους καπνοπαραγωγούς. Δεν πάει σε κανένα μπλόκο να καθίσει και λίγο. Θέλω να σου πω ότι τώρα, εκ του ασφαλούς, λέει πρέπει να εισακούγονται οι αγρότες, να ακούμε τους αγρότες, να τους ικανοποιούμε. Δηλαδή, τόσο συχαμένα πράγματα που τα ακούω αυτά. Πρωθυπουργός ήσουν. Είναι, Ανδρέας, αυτό, σηκώνονται αγρότες, όλη η αντιπολίτευση εναντίον. Είναι, ξέρω εγώ, η Νέα Δημοκρατία, όλη η αντιπολίτευση απέναντι. Ανέβαιναν και στα τραχτέρ Τσίπρες, Μήπρες και τώρα πήγε και ανδρολάξει. Αλλά ο Καραμαλής δεν είναι αντιπολίτευση. Ας ανεβεί σε ένα τραχτέρ. Ο Κώστας Καραμαλής εννοώ είναι. Συνομίζω ότι είναι δημοκρατία. Συνομίζει. Νομάς. Δεν το ξέρω. Ας το πει άμα είναι. Μαγειρία, νομάς ότι δεν είναι αντιπολίτευση. Πολύ είμαι. Εσωτερική αντιπολίτευση είναι. Έχουμε και εξέλιξη στην υπόθεση Μακάριου Λαζαρίδη Σταύρου Βαβία, αν έχεις παρακολουθήσει καθόλου το θέμα. Διότι εκεί είχαμε φτάσει πια σε ένα εξώδικο το οποίο δεν απαντήθηκε ποτέ από ό,τι μαθαίναμε. Εγώ άκουσα τις δηλώσεις αυτού του Λαζαρίδη. Γέλασα καμπόσο. Τον άκουσες προχθές που μίλησε, τοποθετήθηκε? Ναι, γέλασα καμπόσο. Γιατί ήταν τόσο αστεία αυτά που έλεγε. Τι τώρα σχολιάζεις? Όχι, μπορώ να τα βάλεις να τα ακούσω και να σε εντοπίσω εγώ το πράγμα το λάθος. Λες να το κάνουμε έτσι?
Κάτσε, γιατί χθες έπαιξα τις δηλώσεις συγκεκριμένες. Όχι, λίγο θα ακούσουμε. Ναι, λίγο, έτσι κι αλλιώς ένα λεπτάκι απάντησε μόνο, δεν ήθελε να πει παραπάνω. Σαν στοχευμένη ερώτηση που φάνηκε με απάντηση ταυτόχρονα. Λοιπόν, για να τον ακούσουμε. Να σας ρωτήσω κάτι ακόμα τελευταίο και να κλείσουμε σε ένα λεπτό. Είδα τον κύριο Σταύρο Βαβία να σας κάνει εξώδικο για βάθμιση στη στοιχοποίησή του. Ποιος είναι ο κύριος Σταύρος? Δεν ξέρω ποιος είναι. Είναι από τον Εύρο για την υπόθεση του ΑΠΕΚ. Ήθελα ένα σχολιάκι σας μόνο. Ένα λεπτό, πραγματικά ένα λεπτό. Βεβαίως. Κοιτάξτε, εγώ και ως εισηγητής της Νέας Δημοκρατίας οφείλω να λέω πράγματα. Ο κύριος Βαβίας μου έκανε εξώδικο, δεν του απάντησα. Γιατί καταλαβαίνω. Δεν το ξέρω εγώ τον κύριο Σταύρο. Γιατί καταλαβαίνω ότι είναι σε μια... Ο άλλος δημοσιογράφος ρωτάει αυτό. Είναι ένας ιδιοκτήτης κέντρου υποδοχής δηλώσεων, κύριε Ξενάκη, ο οποίος κινείται στο Βόρειο Εύρο, αλλά έχει υποκαταστήματα σε όλο τον Εύρο, υποψήφιος βουλευτής του ΠΑΣΟΚ το 2023, ο οποίος σύμφωνα με σειρά δημοσιευμάτων, μάλιστα ελέγχεται και από την ελληνική δικαιοσύνη και από την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία και από τον ΟΠΕΚΕΠΕ. Αυτό ας το κρατήσουμε λίγο. Ελέγχεται, επιμένει ο κύριος Λαζαρίδης από αυτούς τους τρεις. Για τον κύριο Επίσης, σύμφωνα με σειρά δημοσιευμάτων, είπε, έτσι. Φέρεται να εμπλέκεται σε μια πολύ μεγάλη ιστορία που έχει να κάνει με οικολογικά και βιολογικά προϊόντα. Φέρεται να εμπλέκεται σε μια πολύ... Βέβαια δεν μιλάει εδώ για απάτη εκατομμυρίων, όπως το είπε στη Βουλή, και έκανε λόγο για απάτη εκατομμυρίων. Εγώ δεν τον κατηγόρησα και δεν του είπα ότι εμπλέκεται. Τα δημοσιεύματα το λένε, βρε Μπαρμπαμήτρο. Εγώ δεν τον κατηγόρησα, μα βρε Χαϊβάνια, νομίζετε ότι τρώμε κουτόχορτο και λέτε αμολάτε ότι αρλούπα σας έρχεται στο νου. Άκου και αυτό. Του είπα πολύ καθαρά, ρώτησα. Ρώτησες. Δηλαδή πήγε στη Βουλή και είπε, ρώτησε δηλαδή, μήπως εμπλέκεται ένας άνθρωπος από τον Εύρο, να μην το κατονομάσουμε τώρα και τον εμπλέξουμε κι εμείς, αλλά μήπως εμπλέκεται. Νομίζουν αυτά τα γκιουρλούκια που έχουν ζεστάνει με την κουλάρα τα έδρανα της Βουλής, σε παρακαλώ, θα λένε ό,τι θέλουν και εμείς θα το τρώμε. Δηλαδή λένε βλακίες. Το εξήγησε όμως για ποιο λόγο τον ενέπλεξε. Στο τέλος. Εγώ δεν τον κατηγόρησα, αλλά από τη Βουλή τον κατηγορούσε δυναμικά. Ρώτησε. Μην λες άλλα λες τώρα. Αφού ρώτησε ο άνθρωπος αυτά απλά. Που καταλαβαίνω. Θέλω να καταλήξουμε. Περίμενε. Τώρα, από εκεί και πέρα, αυτή η ευαισθησία του κυρίου Βαβία την αντιλαμβάνομαι, την καταλαβαίνω ανθρώπινα. Από εκεί και πέρα μπορεί να κάνει αυτά τα οποία θέλει να κάνει. Εδώ είμαστε. Δεν έχουμε να φοβηθούμε απολύτως. Απλά θέλω να πω ότι να γνωρίζουν, γνωρίζει η ηγεσία του ΠΑΣΟΚ ότι εμείς στην Εξεταστική Επιτροπή βγάζουμε πράγματα πλέον ανθρώπων που συνδέονται άμεσα με το ΠΑΣΟΚ και με τον αρχηγό του, τον κύριο Ανδρουλάκη. Λοιπόν, ωραία. Άρα δεν τον ενέπλεξα, δεν τον κατηγόρησα, αλλά εμείς βγάζουμε πράγματα που εμπλέκεται ο κύριος Ανδρουλάκης και αυτός είναι ο ρόλος μας. Ενώ οι άλλοι καραπινάτοι, τα λαμόγια καραπινάτα, τα δασκαλεύουν να λένε βλακίες και ρλούπες και τις πετάμε. Νομίζω ότι πήραμε μια σαφή απάντηση για το πώς εξελίχθηκε η υπόθεση. Κουράστηκα με αυτή την αηδία που μας έρνει αυτό το κράτος. Κουράστηκα. Και εγώ μπορώ να πω, ο κύριος Λαζαρίδης τον είδα προχθές να τρέχει στα δρόμια της Καβάλας, γιατί από την Καβάλα δεν είναι, με το Σόβρακο. Και το Σόβρακο ήταν τρίπιο. Το είδες και σε δημοσιεύματα αυτό? Ναι. Τον εμπλέκουν σε τέτοια εικόνα. Και τώρα θέλω να τον ερωτήξω. Έτρεχε με Σόβρακο τρυπημένο, κύριε Λαζαρίδη. Εσύ ρωτάς παρόλα αυτά και δεν ρωτούσες στη Βουλή. Είπα πριν όμως τον ίδια. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις, Μπαρμπαμήτρο. Να πάμε. Και επιστρέφουμε για ένα ημίωρο ακόμα εδώ στην παρέα μας ο Μπαρμπαμήτρος. Θα πάμε και σε άλλα θέματα. Έχουμε εδώ μπροστά μας διάφορα που περιμένουμε τα σχόλιά τους. Διαφημίσεις και συνεχίζουμε, φίλες και φίλοι. Ο 97,1 Ράδιο Εύρος επιστρέφει σε λίγα λεπτά. Για περισσότερη ενημέρωση, για περισσότερη μουσική, μείνε εδώ. Τι και αν οι εκπτώσεις τελείωσαν. Στα έπιπλα Kouros Cystic Ball συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε σκεπτόμενοι την τσέπη σας και την υγεία σας. Σύστημα ύπνου Relax. Άνετο κρεβάτι με αποθηκευτικό χώρο και στρώμα ανατομικό. Με τεχνολογία ελαττηρίων 5 Zone Pocket. Μόνο στα 890 ευρώ. Πάντρεμα αισθητικής και άνεσης. Έπιπλα Kouros Cystic Ball σε Καβάλα, Δράμα, Σέρρες και Ορεστιάδα, καθώς και στο website www.isticballkouros.gr.
Τη μεγαλύτερη αγάπη σου και παντοτινή θα τη βρεις σε ένα γλυκύτατο, δοτικό, τρυφερό και πάνω απ' όλα πιστό χνουδωτό φύλλο. Puppy Paws. Κατοικίδια ζώα συντροφιάς. Ζωοτροφές, συμπληρώματα διατροφής, λιχουδιές με χαμηλά λιπαρά, αξεσουάρ, ρούχα, κλουβιά. Ακόμη, ζωοτροφές για παραγωγικά ζώα, ενιδρία και οδικά πτηνά. Puppy Paws. Για την αγάπη που διαρκεί για πάντα. Κωνσταντινούπολεως 100, Ορεστιάδα. Τηλέφωνο για παραγγελίες και διανομής κατοίκων 2552 401 091. Ψώνισε χαρούμενα μπορείς. Πάρε όσα πιο πολλά μπορείς. Όλα στη ζωή σου είναι πλέον ακριβά. Γι' αυτό επέλεξες Κεντερλή για σιγουριά. Θέλεις προσφορές, ποιότητα, κορυφαία εξυπηρέτηση. Πες το Σκέντερλι και βγες γεμάτο έκπληξη. Και ψώνισε οικονομικά μπορείς. Πες το Σκέντερλι, είναι η χαρά της ζωής. Σούπερ μάρκετ Πράξης Κεντερλής. Το όνομα που αλλάζει την οικονομία. Καλύτερες τιμές, μεγαλύτερες προσφορές. Ανώτερης ποιότητας προϊόντα. Με κορυφαία εξυπηρέτηση και οικονομία στην πράξη. Στον Εύρο έχουμε τη δική μας αλυσίδα σούπερ μάρκετ. Ακρίτας Πράξης. Εδώ και 40 χρόνια κάθε σπίτι γεμίζει ποιότητα, ποικιλία, χαμόγελα. Χιλιάδες προϊόντα σε πολύ χαμηλές τιμές. Ακρίτας Πράξης. Σας γνωρίζουμε, γι' αυτό σας εξυπηρετούμε καλύτερα. 27 καταστήματα σε όλο τον Εύρο. Ένα στη γειτονιά σας. Ακρίτας Πράξης. Κάνουμε πράξη την οικονομία, κάνουμε πράξη και την ποιότητα. Αυτοί που έχουν το fitness τρόπο ζωής έχουν αυτά τα κοινά χαρακτηριστικά. Ενέργεια, αυτοπεποίθηση, δύναμη, ευεξία, θετική διάθεση. Εσύ ακόμα το σκέφτεσαι? Γυμναστήριο Σαπαρίδη. Το μεγαλύτερο και πιο σύγχρονο γυμναστήριο της πόλης. Βρες τα κορυφαία μηχανήματα στον κόσμο Πανάτα. Ομαδικά προγράμματα, personal training, taekwondo, δωρεάν σάουνα και λιπομέτρηση σε 3 ορόφους. Δες το σώμα και το πνεύμα σου να αλλάζουν. Γυμναστήριο Σαπαρίδη. Ενημερώσου σήμερα για τα οικογενειακά και φοιτητικά οικονομικά πακέτα. Πατριάρχου Γρηγορίου 165, Ορεστιάδα. Τηλέφωνο 2552 11 27 41. Ανοιχτά και τις Κυριακές. 24 ώρες στο σφιγμό της Θράκης. 24 ώρες ενημέρωση, ψυχαγωγία, μουσική. 24 ώρες 97,1 Ράδιο Εύρος και radioevros.gr. Συναρπαστικά αληθινός. Ακούτε 97,1 Ράδιο Εύρος και Ευρωσκόπιο με τον Νίκο Πατούνα. Χορηγός εκπομπής Χαγιάτι. Στην ερώτηση «Τι θα φάμε σήμερα?», η απάντηση στην Ορεστιάδα είναι μία. Χαγιάτι. Σπιτικό μαγειρευτό φαγητό στο τραπέζι μας. 2552 0 225 25. Και ξενιάσαμε και σήμερα. Χορηγός εκπομπής Δοβρίδης. Ορθοπαιδικά, ιατρικά είδη, αναλώσιμα, τα πάντα για μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Και το ταξί ειδικής μίσθωσης ΑΜΕΑ για άμεση και ασφαλή μεταφορά εντός και εκτός Ορεστιάδας. Φροντίδα για όλους. Δοβρίδης. Αδριανουπόλος και Σκραγωνία και προϊόντα pavlaanias.gr. Χορηγός εκπομπής Δημοτίκαλης. Στις μεταφορές και τις μετακομίσεις, ο Δημοτίκαλης έχει τις λύσεις. 2552 0 21 420. Από την Ορεστιάδα μεταφέρει τα πάντα, παντού, με ασφάλεια και συνέπεια. Χορηγός εκπομπής Καραφιλίδης. Κουφώματα, πόρτες, αυλόγυροι, τέντες, περσίδες, σίτες. Ειδικές κατασκευές, προγράμματα εξοικονομώ αυτονομώ. Καραφιλίδης. Εγγύηση και εμπιστοσύνη για μια ζωή. Ορεστιάδα, Εθνομαρτύρων 143 και καραφιλίδης.gr. Χορηγός εκπομπής Κεραμιτσής. Ποδήλατα, όργανα γυμναστικής. Τα πάντα για τα σπορ. Κεραμιτσής. 45 χρόνια στην κορυφή. Για την Ορεστιάδα, Κωνσταντινουπόλεως 198. Και για όλο τον πλανήτη, e-shop στο κεραμιτσής.gr. Χορηγός εκπομπής Παραδοσιακό Κρεοπωλείο Κώστας Αποστολίδης. Εκλεκτά ντόπια κρέατα και παρασκευάσματα παραγωγής μας. Στην Ορεστιάδα, Βασιλέως Κωνσταντίνου 196 και διανομές κατοίκων στο 2552 0 25 432.
Ο Μπαρμπαμήτρος στο Ευρωσκόπιο. Για τα σχόλια της εβδομάδας. Άιντε Γιουριά, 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 άιντε και ο χορός. Άιντε και πότε φτάσαμε στο τελευταίο ημίωρο της εκπομπής του Μπαρμπαμήτρου, χαμπάρι δεν πήρα σήμερα. Κανένας δεν το πήρε. 27 λεπτά πριν τη μία φτάσαμε κιόλας. Μόνοι. Τι μόνοι. Κάτσε να σου στείλω χειριτήματα, λέει εδώ η φίλη σου η Τασουλαρά. Χειριτήματα. Γεια σου, η φιλενάδα. Και η κυρία Φιλιό φέρεται να ήταν και λερωμένο. Λες, ποιος ξέρει, δεν ξέρω τι να με τη Φιλιό πήγαμε εμείς. Επικοινωνείς εσύ πάντως. Εγώ με τη συνυφάδα πήγαμε στην Καβάλα με τη Φιλιό για να δούμε την αγορά της Καβάλας. Και τότε τον ίδιο με να τρέχει αυτό το. Ας το είσαι να το πω ότι ήμασταν μαζί. Μάλιστα. Κατάλαβες. Πήγατε στα προηγούμενα θέματα. Πάνε βγάλω τώρα το Λαζαρίδη ότι δεν έτρεχε με το βρακί στην Καβάλα. Είχες δύο μαρτύρι. Τώρα αγκαζέ. Δεν μου λες τώρα. Είναι να μην βγει το ψέμας. Λοιπόν, επειδή λες για αγορά, άρα και πώς πάει η αγορά, πώς κινείται στην περιοχή, ξέρεις τίποτα? Βλέπεις κόσμο με ψώνια, με σακούλες, με αγορές? Όχι ακόμα καθόλου. Περιμένω τώρα φέτος έμαθα από έγκυρες πληροφορίες. Πέρσι είχαμε πάλι από έγκυρες πληροφορίες. Η πλατεία με τα Χριστούγεννα είχε 17.000 κόσμο από την Τουρκία από τα σύνορα. Φέτος έχω έγκυρες πληροφορίες, θα είναι 83.417 άτομα. Έτσι με είπαν. Λοιπόν, σιάματα μην μιλάς. Γι' αυτό λοιπόν οφείλω να ομολογήσω, να πω στη συνυφάδα με εκεί αυτό να ανοίξουν τα μαγαζιά όλη την ημέρα, όλη τη νύχτα, γιατί 84.736 άτομα δεν μπορούν να ψωνίσουν αυτές τις 20 μέρες μοναχά. Κατάλαβες? Πρέπει να προσλάβουν και άλλο κόσμο. Αυτό να έχουν τα μαγαζιά ολημερείς, οληνυχτές. Δεν έχει Χριστούγεννα, μπάμπου, μάμπου, μπομπάρια. Δεν έχει φέτο. Να κάνετε ανοιχτά τα μαγαζιά σας, γιατί έρχονται 86.000 νοματέοι. Έχεις μια σατυρική διάθεση τώρα να πεις διάφορα, αλλά δεν βλέπεις πόσο όμορφα στολίστηκε η αγορά στην πόλη. Από μοναχέτς. Τι θα πει από μοναχέτς? Κάθε τετράγωνο, κάθε οικοδομικό τετράγωνο, δηλαδή και κάθε γειτονιά, έβαλε και το χέρι στη τσέπη, αλλά και μυαλό του, φαντασία και ένα χρόνο πριν έρχομαι στα λόγια μας και λέω εδώ τώρα, κάμεις έναν κουρβανά για να δώσεις ένα σκασμό λεφτά για τα Χριστούγεννα και καλά κάνεις. Το προτιμώ από τα προηγούμενα σκοτάδια που είχε η πόλη τα 2 τελευταία χρόνια, το προηγούμενο δημάρχο. Τις προηγούμενες μάλλον δημοτικές αρχές. Είχε σκοτάδια, τζερεμέδια και το τελευταίο χρόνο κυρίως. Αφού εκλέχθηκαν οι άλλοι και έφυγαν. Οπότε... Και πριν. Πριν που ήταν και έτσι είχαμε συνεννοηθεί και κάτι ψηματούρες και κάτι ψηματόκλες που είχαν συνεννοηθεί με όλους τους φορείς να μην ανοίξουν. Λοιπόν, τα θυμάμαι και θα λέμε ακριβώς τα πράγματα ως έχουν. Είσαι ακριβοδίκαιος, Μπαρμπαμήτρο. Τώρα τα τελευταία χρόνια η πλατεία γεμίσει φως και ζωντάνια. Εντάξει, και ωραία πράγματα γίνονται. Τώρα μας αρέσει, δεν μας αρέσουν καλλιτέχνες. Καλά, είναι υποκειμενικά τα γούστα. Γίνονται πράγματα ωραία. Αλλά λέμε, σε αυτά τα ωραία πράγματα πρέπει να βάλουμε και μια δεύτερη και τρίτη σκέψη, πιο normal. Και να πεις, ελάτε εδώ κύριε, εγώ δεν θα δώσω τώρα ένα τσουβάλι λεφτά για αυτά. Έτσι, θα δώσω λιγότερο. Δηλαδή πες ότι δίνω 1.000 για αυτές τις εκδηλώσεις. Τα 200 ευρώ θα τα μοιράσουν στους καταστηματάρχες να κάνουν πολύ καλύτερη την πόλη. Αυτός είναι να γίνει, πώς το λέτε εσείς στα κινέζικα, must. Ναι, σωστά το λες. Έχει γίνει όμως μάστα, έχει καθιερωθεί. Ναι, αλλά πλέον... αρχίζουμε οι άνθρωποι, δεν έχουν δουλειά, πληρώνει ένα σκασμό λεφτά να έχει ομορφιά το πεζοδρόμιο, δεν μπορούν όλοι μαζί να συνοηθούν, να κάνουν ωραία πράγματα όμορφα. Φαντάζει τώρα να έχεις και τη βοήθεια την οικονομική του εκάστοτε Δήμου. Ξέρεις τώρα, επειδή ο κόσμος που μας ακούει εκτός Ορεστιάδας μπορεί να μην έχει εικόνα, να πούμε για να γνωστοποιήσουμε το θέμα ότι σε κάθε οικοδομικό τετράγωνο στο εμπορικό κέντρο οι επαγγελματίες από τα καταστήματα έχουν αναλάβει πρωτοβουλία να δημιουργήσουν μια θεματική. Αλλού με καμάρες, αλλού με γλυφιτζούρια τεράστια, αλλού με καρδιές κόκκινες. Καλά, είναι και ωραίο να περνάς από τούνελ φωτεινό. Ωραία, είναι, αλλά το κάνουν και άλλες πόλεις. Αυτό θέλει τώρα. Πού το κάνουν άλλες πόλεις αυτό? Εγώ το είδα και αλλού. Εντάξει, σε κάποιες γωνιές μπορεί, αλλά εδώ μιλάμε για όλη την πόλη, σε όλο τουλάχιστον Κωνσταντινούπολη, Βασιλέας Κωνσταντίνου, όλο το ΤΑΦ του εμπορικού κέντρου. Αυτό είναι πρωτοβουλία. Και σε πεζοδρόμους. Να δώσουμε βραβείο από όσα έχουμε δει, θες? Εγώ ένα που με τρέλανε είναι αυτό με τις καρδιές. Σ' άρεσε. Σε ένα πεζόδρομο. Τώρα... Πρόκο, Μρόκο, πώς λέγεται, δεν ξέρω. Αποστολάκι. Λοιπόν, ναι, το είναι ίσως το πιο εντυπωσιακό, γιατί ξεφεύγει λίγο από τα άλλα που είναι πιο συνηθισμένα. Ναι, θέλω να αλλά πω... και οι καμάρες είναι εξαιρετικές, δεν ξέρεις ποιον να το διαλέξεις. Βεβαίως, είναι πάρα πολύ ωραία πράγματα. Ναι. Και αυτά είναι έτσι από μοναχή μας τώρα. Χαργεντίζουμε να περάσουμε ωραία και είναι πολύ καλά που γίνονται. Αυτά.
Ναι. Αλλά εγώ δεν είχα δώσει ηρωνία στο γεγονός ότι θα μπουν 86.736 άτομα από το Τυρονείο για να έρθουν στην πλατεία. Γι' αυτό είπα, ανοίχτε τα μαγαζιά, προλαβαίνετε να ανοίχτε και καινούργιες ταβέρνες. Γι' αυτό δεν έκλεισαν τον κόβο κατά Καστανιών εκεί για να έχουμε την δυνατότητα να έρχονται τα πλήθη. Τα ουρμάνια, θα έρθουν ουρμάνια. Κοίτα, όμως το ζητούμενο είναι με τον φωτισμό που έχει, με το στολισμό που έχει στο εμπορικό κέντρο της Πρωτοβουλίας που έλαβαν οι επαγγελματίες, να έχουν και ανταπόκριση. Να είναι δηλαδή όλα αυτά ανταποδοτικά, έτσι, να βγει ο κόσμος. Αυτό ρε παιδάκι μου, τώρα και αυτοί να μπει στα μαγαζιά, μην περνάει μόνο βόλτα. Να περιμένουμε το δεκαήμερο των Χριστουγέννων τώρα να μπει στο τζεκμετζιά μας ένα τέτοιο, λεφτό. Το λέει και ο φίλος μας ο Κροατής, μόλις το έλεγα, ο Γιάννης στέλνει μήνυμα. Μπράβο στους καταστηματάρχες για την προσπάθεια. Πρέπει να το στηρίξουμε και εμείς με τη σειρά μας. Αυτό ακριβώς, έτσι είναι, Γιάννη. Ναι, τώρα πια πέρασε η μόδα να πάμε απέναντι να ψωνίζουμε. Τώρα έγινε η μόδα να έρονται αυτοί και να ψωνίζουν και να τρώνε. Λοιπόν, αυτά πρέπει να μην τα αφήνουμε να περνούν έτσι. Πρέπει να κάνουμε, να έχουμε ιδέες, οράματα και συνεργασία και συνένωση πραγμάτων και αυτό ξέρεις πώς γίνεται. Παιδιά, έρονται οι Χριστούγεννα, είναι Νοέμβρης. Έλατε εδώ να δούμε. Έλατε εδώ, τι θα κάνουμε. Αυτός πεζόδρομος τι θα κάνει. Πόσο θα στοιχήσει. 300 ευρώ. Πάρτε τα. Εσύ λες πάλι από το Δήμο να δοθεί βοήθεια. Ναι, να δώσουμε και θεματολογία. Να μην μοιάζει το ένα πεζόδρομο. Να δώσουμε και κίνητρο. Να δώσουμε και άλλα πράγματα. Ακόμα και ο διαγωνισμός θα ήταν ένα κίνητρο, γιατί δεν έχει οριστεί κάτι τέτοιο. Να το διαφημίσουμε, μια πόλη να γίνει viral. Βαρέλ θα έλεγα, αλλά τέλος πάντων, viral, εσείς που τα λέτε αυτά τα κινέζικα. Και ξέρεις τι, να μην ξυπάζονται μερικοί ότι θα πάνε να ψωνίσουν από Κομοτηνή, Καβάλα, Θεσσαλονίκη, γιατί το ξέρουν είναι πιο γλυκό. Γιατί τα ακούμε και αυτό. Ξέρεις, πήρα αυτό από εκεί, πήρα τα παπούτσια μου από εκεί, πήρα το καλά, οι ιντερνετικές αγορές, οι παραγγελίες δίνουν και παίρνουν εκεί και γίνεται χαμός. Να σου πω τα ωραία μου του καλό. Άμα τα κοιτάμε τόσο κοντόφθαλμα. Και όταν έρθει τα γκούρ στον από αυτό μας και κλείνουν μαγαζιά γιατί δεν αντέχουν άλλο, μετά δεν θα γκρινιάζουμε ότι δεν έχουμε κόσμο, ότι δεν έχουμε μαγαζιά και ότι δεν έχουμε ταβέρνες και ότι δεν έχουμε τέτοια. Να ξέρουμε ότι εμείς μεταξύ μας θα στηριχτούμε καταρχήν και μετά πρέπει οπωσδήποτε να βρούμε τρόπο να προσελκύσουμε κόσμο. Έχει δίπλα. Τώρα εγώ διάβαζα κάπου, Τουρκία αρχίζει να κατασκευάζει ένα σιδηροδρομικό σταθμό. Ένα τρένο σαν το δικό μας, πήρε από εμάς παράδειγμα, σοβαρομιλώ τώρα, πήρε από εμάς παράδειγμα Ανδριανούπολη, Κωνσταντινούπολη, μια μισή ώρα. Ξέρω. Το λέμε εδώ και πολύ καιρό. 400 χιλιόμετρα έτσι. Ακόμα, 400 χιλιόμετρα. Δεν πιάνονται πια, έχουν ξεφύγει πολύ. Λοιπόν, άκου να δεις. Αυτά τα σχέδια τα πήρε από τη δικιά μας, τη Hellenic. Ναι, σίγουρα. Που λέει ο Τομοτρίτης και την Τερεζίνα Μάκαινα. Ξεκινάει από την Αλεξανδρούπολη. Σε 2,5-3 ώρες παρά φτάσει στο Αρμένιο. Λοιπόν, άρα ακολουθούν και αυτοί κατά γράμμα τις δικές μας ικανότητες οι Τούρκοι. Μην τους ζηλεύετε καθόλου. Αυτοί μας κλέβουν τις ιδέες και μας κλέβουν τις εφαρμογές. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι ευχάριστο όμως και λίγο πιο αισιόδοξο. Εγώ τι δυσάρεστο είπα. Όλα μας ανοίγει την καρδιά κάθε φορά. Δυσάρεστα είπα. Εγώ τώρα πέτε με εσείς να με είπε εγώ ένα δυσάρεστο. Είσαι πάντα ο Μπαξές με τα λουλούδια τα πολύχρωμα. Πριν από κάνα 2 ώρες είχαμε τον Δημήτρη από τα Κοτόπουλα Δημήτρης. Να πούμε και αυτό, εντάξει, τώρα πια επειδή κάνουμε καθημερινά στην πρωινή περιπολία μια περιπολία στην πόλη και έρχονται καταστηματάρχες, επαγγελματίες και παρουσιάζουν τη δική τους εμπορική γωνιά με τον στολισμό. Είχαμε τον Δημήτρη σήμερα λοιπόν, τον Τζομπανίδη, ο οποίος μας έλεγε ότι στο δικό του οικοδομικό τετράγωνο που έχουν κάνει το στολισμό, τουλάχιστον 3-4 καινούργια καταστήματα ανέφερε που άνοιξαν. Και αυτό πραγματικά είναι αισιόδοξο για το εγώ είδα 2-3. Ξέρω, τα βλέπουμε να ξεφυτρώνουν από εδώ και από εκεί. Αλλά αυτά τώρα είναι πολύ ελπιδοφόρο αυτό. Θέλουν εμείς πρώτα απ' όλα, το ξαναλέγω, εμείς πρέπει πρώτα να είμαστε εδώ, να μην είμαστε καστρινοί και θέλουμε να πάμε αλλού να ψωνίσουμε. Αυτό πρέπει να το κάνουν όλες οι πόλεις, έτσι. Εγώ δεν μιλάω μόνο για εμάς. Δηλαδή οι ντόπιοι να στηρίζουμε τους ντόπιους και μετά έχει ο Θεός. Έτσι, μετά θα πρέπει να βρούμε πράγματα να προσελκύσουμε ξένο κόσμο. Έχουμε δίπλα τη Βουλγαρία. Μισή ώρα. Μισή ώρα Ανδριανούπολη. 350.000 κόσμος. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Δεν είναι μόνο το σοβλάκι και παλαμίδα που θα έρθουν να φάνε να πιούν και να καπνίσουν στο μαγαζί οι Τούρκοι και να αφήσουν ένα σκασμό λεφτά. Είναι και άλλα πράγματα. Αυτά πρέπει να τα προσέχουμε. Είναι δραστηριότητες. Είναι πράγματα περίεργα που δεν τα βρουν αλλού. Ήρθαν ωραία. Πάρουν τάμπλετ, μάμπλετ.
αυτά τα τάμπλετ και τα μάμπλετ δεν τα παίρνει ο κόσμος δικός μας. Τα παίρνουν οι πολυεθνικές. Λες για τα καταστήματα ηλεκτρικών. Εμείς τα παίρνουν πολυεθνικές. Αν να πάει να πάρει ένα ρούχο από τη Συνεφάδα, να πάει να πάρει ένα παπούτσι, να πάρει ένα παιχνίδι από τα βιβλιοπωλεία τα τοπικά, να πάει να πάρει ένα. Εγώ αυτά καταλαβαίνω. Και εγώ, άμα είναι να ντυθώ, να πάρω ένα κουντουγούνι να φορέσω για να μην κρυώνω. Τώρα που θα έρθει χιονιάς, να πάω να το πάρω από το δικό μας το μαγαζί. Γιατί πρέπει να πάω να πάρω αυτή την προβιά από δίπλα. Πάντως, θα είχε ενδιαφέρον να μάθουμε από τον Εμπορικό Σύλλογο Ορεστιάδας πόσες καινούριες επιχειρήσεις άνοιξαν φέτος, έτσι αριθμητικά, και πόσες έκλεισαν. Να δούμε λίγο τη ζυγαριά. Για να ανοίξουν, ο άλλος προσπαθεί και ελπίζει. Και δεν είναι μόνο εστίαση, να το πούμε και αυτό. Γιατί παλιά λέγανε μόνο εστίαση. Έχουμε και εστίαση, αλλά έχουμε και εμπορικά. Δύο είδες, εγώ ένα ξέρω. Ένας Βασιλιός Κωνσταντίνου, ένας Κωνσταντινόπουλος, παρακάτω. Είδα και άλλα πραγματάκια είδα. Αλλά αυτά μην γίνονται γεγονός περίεργο ότι άνοιξαν 3 μαγαζιά. Και όμως που αποτελεί είδηση, άνοιξε μαγαζί. Ναι. Γιατί δεν κάνουμε είδηση ότι κλείνουν 4 κόμματι. Αυτό ήθελα να δούμε λίγο, να συγκρίνουμε. Και επίσης αυτούς πρέπει να τους στηρίζουμε κόμματι. Δεν το συζητάμε. Τώρα στέλνει και ο φίλος μας ο Δημήτρης ότι και εδώ λέει τώρα όσοι δεν μπορούν να περάσουν τα μπλόκα μπορούν να πάρουν το τρένο να έρθουν στην Ορεστιάδα, ας πούμε, ή να πάνε στα υπόλοιπα. Καλά τώρα, για 5 λεπτά θα πάρουν τρένο κι εσύ. Τα πολλά σε 5 λεπτά εδώ φτάνει. Κυκλοφορούν, αυτό εννοεί. Αυτό λέω, σε 5 λεπτά εδώ θα είναι, ναι. Δεν είναι ταξίδι τώρα. Κάποια στιγμή ξεκινάει και η Αλεξανδρούπολη δράμα, λένε. Άντε να δούμε να μπαίνει και αυτό το τρένο στην τροχιά. Όλα ωραία θα είναι. Πάρα πολύ ωραία, μας τα είπε και ο κύριος Άνθιμος. Ήθελα να σε πάω σε αυτό, γιατί έγινε μια εκδήλωση στην Αθήνα, Μπαρμπαμήτρο, που αλλού θα γινόταν, άλλωστε θα μου πεις τώρα, αλλά στην Αθήνα έγινε για το δημογραφικό. Ναι. Αλλά αυτό που δημιουργεί έτσι. Έχει ανοίξει συζήτηση είναι όσα είπε ο κύριος Άνθιμος. Για ακόμη μια φορά ο Μητροπολίτης Αλεξανδρουπόλεως. Φωτίστηκε από τους προβολείς με αυτά που είπε. Φωτίζεται από την δημοσιογραφική επικαιρότητα. Γιατί έκανε διαπιστώσεις βεβαίως, αλλά έκανε και προτάσεις. Και από τις προτάσεις κάποιες ακούγονται λίγο έως πολύ ριζοσπαστικές. Τώρα, τι να σου πρωτοπώ, από τις φοροελαφρύνσεις που ζητάνε διαρκώς οι επιχειρηματίες εδώ, μέχρι την ειδική οικονομική ζώνη στον Βόρειο Εύρο που το αφήνουν, το ξαναφέρνουν, το αφήνουν, το ξανακούμε, το ξανααποσύρουν σαν θέμα, ή για την κατάργηση των διοδίων στον Εύρο, στη Θράκη μάλλον, ευρύτερα, ή για την επέκταση του μεταφορικού ισοδύναμου στην υπόλοιπη Ελλάδα, γιατί να θυμίσω ότι θα γίνει εμπορική κίνηση του πλοίου Αλεξανδρούπολη-Λαύριο, αλλά για την υπόλοιπη Ελλάδα δεν έχουμε μεταφορικό ισοδύναμο. Επίσης, ζητάει προώθηση μονάδας data center. Δεν ξέρεις τι είναι αυτό, το αφήνω όμως έτσι. Θα τα εξηγήσω offer κάποια στιγμή. Η δημιουργία της Ακαδημίας του Εμπορικού Ναυτικού επιτέλους στην Αλεξανδρούπολη, και αυτό είναι ένα αίτημα. Αυτό που διαβάζω τώρα από αυτά που είπε, γιατί η ομιλία του έχει καταγραφεί και έχει δημοσιοποιηθεί, είναι και μια θετική διάκριση ως μέτρο, όπως λέγεται αυτό, να δοθεί δηλαδή, να ξαναδημιουργηθεί ένα πνεύμα οικογενειακό στη συνείδηση των νέων, ότι η οικογένεια είναι πρωτεύον ζήτημα. Και πώς μπορεί να γίνει αυτό? Φέρνει παράδειγμα την Αμερική και τη δεκαετία του 50 και του 60 μέχρι και του 70, που η Αμερική, λέει, νίκησε το δημογραφικό πρόβλημα σε κάποιες πολιτείες με γνωστά σύριαλ, όπως το Μικρό Σπίτι στο Λιβάδι. Ναι, τι προτείνει λοιπόν τώρα ο κύριος Άνθιμος? 5 σύριαλ στις τηλεοράσεις με την οικογένεια στο επίκεντρο. Ρηπές με σποτάκια στο TikTok που να προβάλλουν διαρκώς τη χαρά της οικογένειας. Ναι, τώρα λίγο. Στο Twitter, στο Messenger, μάθημα στα σχολεία να διδάσκεται η αξία της οικογένειας, η ενότητα των μελών και η συνεργασία των γονέων για την ανατροφή των παιδιών τους. Ωραία. Πώς ακούγονται? Αυτό μόνο, ωραία. Τι να σου πω τώρα, δηλαδή άμα και τηλεόραση βάλει και την οικογένεια Adams, τώρα τι θα γίνουμε? Κάτι σύριαλ τύπου το σόι μας, δεν ξέρω, δεν το βλέπω κιόλας. Φαντάζομαι δεν είναι σε αυτό το ύφος. Λοιπόν, δεν δείχνουν την καλή πλευρά της οικογένειας ή όχι? Και αυτά που είναι όλοι σκουτουμοί, όλοι και δαρμοί και. Καλά, άσε αυτά με τις. Θέλω να σε πω τα ελληνικά τώρα. Ωραία ιδέα είναι, αλλά το παλιό σπίτι στο Λιβάδι. Το καλό σπίτι στο Λιβάδι. Το μικρό μωρέ. Το μικρό σπίτι στο Λιβάδι, τι μικρό ήταν εκείνο. Καληνύχτα μαμά. Τι ωραία. Δεν ήταν έτσι μια αθώα αγνή εποχή? Έφευγαν 5 λεπτά να ακούσουμε τις καληνύχτες του καθένα. Ωραίο ήταν όμως. Να σου δείξει πόσο αγαπημένη δεμένη οικογένεια ήταν. Μια δεκαετία παλιακιά τώρα. Γιατί δεν είπε να ανοίξει μια εκκλησιαστική σχολή και ένα γυροκομείο εκκλησία? Γυροκομεία, δυο. Ναι, κατά δω μεριά. Εδώ θα το κάνουν με την άλλη Μητρόπολη. Δεν έχει σχέση με Αλεξανδρούπολη. Δεν έχει σημασία. Του Δημοτήχου το ανέλαβε αυτό. Ο κ. Δαμασκηνός μαζί με τον Δήμαρχο. Απαγορεύεται να συνεργαστεί, να δώσει τα φώτα, τα αυτά. Τεχνογνωσία θα δώσει. Μια εκκλησιαστική σχολή στο Ορμένιο. Γιατί να μην γίνει?
Καλά, τώρα εκκλησιαστική σχολή. Εκκλησιαστική σχολή, να έρθουν αυτοί που θέλουν να γίνουν αυτοί, να μάθουν, να γεμίσουν τα σπίτια. Εγώ αυτά λέω. Ωραία είναι τα άλλα. Και τα φορολόγια του και το Βόρειο Εύρο και το Νότιο Εύρο. Παλιά Σκοπής, δεν ξέρω τι θα. Αν θα συμφωνήσεις, τι θα σου δημιουργήσει ως εντύπωση αυτό που είπε επίσης για ότι χρειάζεται εξάπαντος να ανορθωθεί η καταρακωμένη αξία της γυναίκας, η οποία στην προσπάθειά της να γίνει ίση με τον άντρα έχασε τη θηλυκότητά της και την ιδιοπροσωπία της. Καμπόσο είναι και αυτό λίγο. Τι είναι λίγο? Αλήθεια. Α, ναι. Καμπόσο. Αλλά δεν είπαμε να φτάσουμε και στην άλλη μεριά τώρα. Φέρει τις παντόφλες, βγάλει τις κάλτσες, πλύνει με τα ποδάρια, κόψει με τα νύχια. Καλά. Παλιά τα έβλεπαμε. Αυτό το φτηνένει πάρα πολύ όλο το αλλά θέμα. Αλλά τα βλέπαμε αυτά. Ναι. Γι' αυτό σε λέω. Είναι άλλης δεκαετής. Παλιά έβλεπαμε. Τι να σου πω τώρα. Δηλαδή, συγγνώμη, καταρακώθηκε η αξία της γυναίκας επειδή προσπάθησε να γίνει ίση με τον άντρα. Να αποκτήσει δηλαδή. Αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι που το λες εσύ. Όχι, έτσι το λέει ο κύριος Άνθιμος. Δεν το λέει, αλλά το από πίσω νόημα είναι άλλο πράγμα. Έχασε τη θηλυκότητά της η γυναίκα και την ιδιοπροσωπία της επειδή προσπάθησε να γίνει ίση με τον άντρα και καταρακώθηκε η αξία της. Εγώ πραγματικά δεν το ακούω αυτό, δεν μπορώ. Έτσι όπως το διαβάζω στην ομιλία του. Δεν ξέρω αν εννοούσε κάτι άλλο. Αλλά ο τρόπος που μέσα σε όλο το υπόλοιπο συμπεριλήφθηκε και αυτή η φράση συγκεκριμένη. Εντάξει, είναι μία αντίληψη. Δεν λέει ότι θέλει να είναι παρακατιανιά γυναίκα και ότι έπρεπε να μείνει παρακατιανιά. Όχι, δεν λέει αυτό. Λέει όμως ότι στην προσπάθειά της για ισότητα καταρακώθηκε η αξία της και έχασε τη θηλυκότητά της και την ιδιοπροσωπία της η γυναίκα. Τα κεκτημένα της δικαιώματα πλέον, τα οποία την έχουν φέρει σε ένα στάδιο που παραμένει δυστυχώς ακόμα όμως σε μια φαλοκρατική κοινωνία, ανδροκρατούμενη, και συνεχώς θα πρέπει να αγωνίζεται για να αποδείξει το αυτονόητο. Εδώ έρχεται μια τέτοια φράση που μια στον αγώνα και τον καταρακώνει. Όλο αυτό το, γιατί αυτός ο Μητροπολίτης λέει πάρα πολύ σωστά πράγματα, πολλές φορές το διαβάζω, τον ακούω κτλ. Δεν νομίζω αυτή η τοποθέτηση να είναι κατά αυτόν τον τρόπο που τον ερμηνεύεις. Εγώ αυτό που διαβάζω λέω. Και εγώ αυτό που πιστεύω λέω. Εντάξει λοιπόν, μέσα σε όλα τα άλλα είπε και αυτό. Γιούργια Μπαρμπαμήτρο, έλα να παίξουμε ξύλο, να ανεβάσουμε ακροματικότητες, θεαματικότητες, να ανοίξουμε τις κάμερές μας και όλα να μας βλέπουν. Τι λες? Ναι. Λοιπόν, ωραία, τα είπαμε και αυτά με τον κύριο Άνθιμο. Έκανες και την πρότασή σου για εκκλησιαστική σχολή στο Ορμένιο. Λέω εγώ. Λες εσύ κιόλας. Γιατί να μην γίνει? Να γίνει πρώτα η Ακαδημία η συγκεκριμένη στην Αλεξανδρούπολη. Το ναυτικό, γιατί έχει το λιμάνι. Το λιμάνι δηλαδή δεν μας αφήσει τίποτα να πάρουμε. Τι κόρες δεν μας έπιασε τον άλλον το νομό? Ένας είναι ο νομός. Τι είναι αυτά που κάνεις πάλι εσύ? Διασπάστη. Δρόμο δεν έχουμε, δεν έχουμε τέτοια, δεν έχουμε τα άλλα, δεν έχουμε. Κάτσε να δούμε. Και την ιατρική θα έρθει με το τρένο. Το 27 θα έρθει, τελείωσε αυτό. Το ξεκαθαρίσαμε πια. Με το τρένο το Μοτρίτσι. Δεν μιλάει κανείς άλλος για την κτηνιατρική πλέον. Τέλος. Πάει το 26. Αναφορά δεν γίνεται. Εκεί δεν ακούγεται γι' αυτό. Το είπαμε, το αναδείξαμε το πρώτο. Ξαπλώστε στο που λένε ο μαξιλάρι. Και τραβάτε έναν ύπνο του δικαίου, χωρίς να τρέχουμε ακόμα τώρα να ενοχλάμε αυτούς τους ανθρώπους, να μην ξεχαστεί το θέμα. Γιατί άμα ξεχαστεί, δεν μπορείς να τρέξεις μετά. Τι να τρέξεις? Πάντως, προεδρικό διάταγμα δεν έχουμε ακόμα, δεν ιδρύθηκε. Να τα λέμε. Γι' αυτό λέμε, υπάρχουν αυτοί οι προχόντες εδώ, άρχοντες τοπικοί και περιφερειακοί και βουλευτές. Ας τους βουλευτές και τους πολιτικούς. Να μην το ξεχάσουμε. Ένας επιβεβαιώνεται σε όσα έχει πει μέχρι τώρα. Με όσες φορές τον κάναμε δημόσια συνέντευξη, τα είπαμε και κατηδίαν. Ο Πρίτανης, ο κύριος Μάρης, ήταν από την αρχή ρεαλιστής απέναντι στο σχέδιο και το έλεγε. Όπως και τώρα είπε για το προεδρικό διάταγμα, δεν είναι κάτι απλό, βάζει μια υπογραφή ο πρόεδρος και τέλος. Περνάει από 1000 μύρια όσα για να γίνει. Γι' αυτό είπε μετά τα Χριστούγεννα. Θα είναι κατόρθωμα, λέει, αν έχουμε μέχρι τα Χριστούγεννα ίδρυση. Άκουσε με να δεις. Και δεν έχουμε ακόμα. Ποια Χριστούγεννα αυτά? Αυτά ναι. Την ίδρυση εννοώ τυπικά, έτσι είναι προεδρικό διάταγμα. Ότι δεν πρέπει να τα αφήσουμε στην ησυχία. Ναι. Εγώ κρούω τον κόδωνα, την κουδούνα της αυτής. Τον κόδωνα και την κουδούνα. Κρούστα κι εσύ. Κρούστα. Ντάγκαρ. Είπε στο Ορμένιο, το ανέφερες, και τώρα με την ευκαιρία να γνωστοποιήσουμε και την ανακοίνωση από το στρατό, από την κοινωνική προσφορά των ενόπλων δυνάμεων στο πλαίσιο αυτής, ότι κλιμάκιο στρατιωτικών γιατρών θα βρίσκεται αύριο στο Ορμένιο από τις 9 το πρωί για να εξετάσει κατοίκους της περιοχής. Στο ΚΑΠΗ Ορμενίου θα βρίσκεται στρατιωτικός ιατρός. Δωρεάν εξετάσεις, κυρίες και κύριοι που μας ακούτε εκεί στο χωριό στο Ορμένιο. Να το γνωρίζετε, από τις 9 θα έρθει γιατρός στρατιωτικός για προληπτικές δωρεάν εξετάσεις.
Να το πούμε και αυτό με την ευκαιρία δηλαδή. Μπράβο. Επίσης σήμερα Τετάρτη. Σήμερα, να θυμίσω και αυτό. Τώρα που μας ακούει ο κόσμος, Παπαμήτρο, 4 το απόγευμα μέχρι το βράδυ στις 8, εθελοντική αιμοδοσία απογευματινή στο ΚΕΠ του Δήμου Ορεστιάδας. Ευκαιρία να προσφέρουμε αυτό το πολύτιμο δώρο επιτέλους, αυτό το δώρο ζωής στον συνάνθρωπο. Είναι μια ακόμη ευκαιρία που μας δίνει ο Σύλλογος ο Άγιος Παντελεήμων ο Ιαματικός, ο Σύλλογος Εθελοντών της Νέας Ορεστιάδας δηλαδή. Το λέω τώρα με την ευκαιρία. Επίσης, να θυμίσουμε και να κάνουμε και την πρότασή μας για το βράδυ. Τι θα κάνουμε? 9 το βράδυ. Τι έχει? Τι έχει το βράδυ στις 9 σήμερα? Ευτυχώς τρελάθηκα έχει. Τρελάθηκες? Θέατρο έχει, κομμωδία έχει, βραδιές κομμωδίας ξεκινάνε. Εσύ τρελάθηκες, Παναθημάση. Θα τρελαθεί το κοινό, ο θεατής, αν έρθει να παρακολουθήσει την παράσταση και θα γελάσει με την ψυχή του. Μπράβο. Αυτή είναι η υπόσχεση. Θα έρθεις? Άντε να δούμε. Και σήμερα και την άλλη Δευτέρα και την άλλη Τετάρτη και την άλλη Δευτέρα. Και καλούτσικα. Μπράβο. Ευτυχώς τρελάθηκα στο θέατρο Διόνυσος. Μπράβο. Μπράβο, φτάσαμε 7 λεπτά πριν τη μία με αυτά και με εκείνα και δεν προλάβαμε να τα πούμε όλα. Ας πούμε, ήθελα να σου πω ότι στην Ευρωβουλή φτάνει το θέμα του Άρδα, των νερών, του ποταμού. Ναι, το πήγανε, το έφεραν με γραπτή ερώτηση 4 ευρωβουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, παρακαλώ. Καιρός ήταν να φτάσει και στην Κομισιόν αυτό, διότι ζητείται τώρα πλέον παρέμβαση και σαφείς απαντήσεις και από την Ευρώπη. Ξέρεις τι σημαίνει? Ότι οι τοπικοί είμαστε ανήμποροι. Όχι, σημαίνει ότι η χώρα μας έχει μια ανημποριά. Κάποιοι πίστεψαν σε ένα αφήγημα, προσπάθησαν να περάσουν επικοινωνιακά από την κυβέρνηση για την κοινή δήλωση ότι έχουμε συμφωνία και φτάσαμε 2 χρόνια να πληρώνουμε ένα σωρό λεφτά κάθε καλοκαίρι για να έχουμε νερό και τελικά το αποτέλεσμα είναι τελείως διαφορετικό από αυτό που μας έλεγαν. Αυτά που λες είναι θέματα που εμένα δεν με χαροποιούν. Ιδιαίτερα για να φτάσει στην Ευρωβουλή ένα θέμα που θα μπορούσε να λυθεί από τους δικούς μας, από Μητσοτάκη κάτω. Θα είναι όμως πιο ασφαλές αυτό να δημιουργηθεί αυτή η πρόταση που λένε μια επιτροπή ευρωπαϊκή που να επιβλέπει. Η Ένωση σήμερα το συζητάει, σε 16 χρόνια το αναλύει και σε 27 το εφαρμόζει. Περιμένουμε την απάντηση. Να το εφαρμόσουμε. Γι' αυτό λέω, δεν θα τα ξεχνάμε αυτά, θα τα κυνηγάμε, μην ξαπλώνετε στα που λένε σας τα μαξλάρια. Αυτό που κάνουν οι αγρότες τώρα, τα κυνηγάνε τα δίκια τους. Τι να κάνουν άλλο? Τι να κάνουν? Πώς αλλιώς δηλαδή? Ψόφισαν ένα καλοκαίρι, ψόφισαν. Να σε κοίτα, τώρα αυτό άλλη ανακοίνωση μας έρχεται από το Δήμο για το κλειστό Νικόλαος Σαμαράς. Έχουμε κλειστό γυμναστήριο Νικόλαος Σαμαράς. Άλλο και τούτο πάλι. Εντάξει, Νίκος Σαμαράς λέγεται το κλειστό γυμναστήριο. Το βλέπω στην αφίσα να ονομάζεται Νικόλαος Σαμαράς. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι θα γίνει μια δράση για την καταπολέμηση παιδικής παχυσαρκίας. Να το πούμε και αυτό. Λαμβάνουμε την ανακοίνωση τώρα για την Κυριακή 14 Δεκεμβρίου στο κλειστό γυμναστήριο Νίκος Σαμαράς, 11 με 4. Τι είναι αυτό? Σεμινάριο εκπαιδευτικών και σεμινάριο γονέων, παρακαλώ. Θα γίνονται 2 σεμινάρια και αθλητικές δράσεις και πάνελ ομιλητών, ενημερωτικά περίπτερα, εκθέτες, δώρα, μετάλλια και δίπλωμα συμμετοχής για όλα τα παιδιά. Μπράβο. Πολύ ωραίο αυτό. Για την καταπολέμηση της παιδικής παχυσαρκίας. Και αυτό είναι πολύ ωραίο. Από το Δήμο Ορεστιάδας στο κλειστό γυμναστήριο Νίκο Σαμαράς την Κυριακή 11 με 4. Θα το δούμε στην πορεία των ημερών ξανά. Ρουκώνουν στα τάπερ μανάδες χάμπουργκερ για το σχολείο για το διάλειμμα. Εύκολη λύση. Πάρε λεφτά χαρτζηλίκη και πάρε πατατάκια. Πάρε και μια τυρόπιτα εκεί με τα λάδια και ταξίδια. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Μ' άρεσε αυτό, μπράβο μας. Σ' άρεσε Παπαμήτρο? Ποιος το κάνει αυτό? Ο Δήμος Ορεστιάδας. Δεν κάνει κάποιο πρόγραμμα μάλλον. Αυτό θα το δω αναλυτικά στην ανακοίνωση όταν θα έρθει η ώρα του. Και να είναι αυτό το κάνει, μπράβο του. Λοιπόν, μπράβο σου και σε σένα. Φεύγω. Τι να κάνουμε, την άλλη Τετάρτη πάλι. Θα μας έρθεις? Με διώξω. Θα μας έρθεις? Θα έρθω, γιατί να μην έρθω? Τι έχω? Ωραίος. Ξέρω εγώ, μπορεί να θύμωσες πάλι. Γιατί δεν με θύμωσες σήμερα? Σήμερα εγώ δεν σάφσα να πάρεις τα νάσα, δεν σάφσα. Σε ευχαριστώ πολύ λοιπόν γι' αυτό. Βοήθησες τα μάλα στο να οδηγηθούμε στο φινάλε της εκπομπής. Τα μάλα, αλλά πάω τώρα έχω να ξεκινήσω και μια δαμάλα. Τι να ξεκινήσεις? Μάθε τι λέγεται δαμάλα. Το να ξεκινήσεις εγώ μένει. Σε αυτό έμεινα. Την δαμάλα δεν ξέρεις. Λοιπόν, άντε, γεια σου Παπαμήτρο. Στο καλό να πας. Καλά ξεγεννίσματα στη δαμάλα σου. Τα λέμε την άλλη Τετάρτη με το καλό. Υγεία πάνω απ' όλα, έτσι. Υγεία και ησυχία. Και ησυχία, λες, κύριε και χαρά. Κύριε Μία, και χαρά. Και χαρά και αγάπη και χαμόγελο. Κάτσε, θα πούμε ευχές για τις γιορτές. Έχουμε μέρες ακόμα. Όχι, κάθε αυτά μέρα έτσι, πρέπει γενικά. να είναι αυτά. Όταν τα εύχομαι εγώ μόνο στις γιορτές. Μια θα μιλές ό,τι θέλω να λες εσύ. Δεν προλαβαίνουμε, αλλά έχουμε να πούμε κι άλλα. 3,5 λεπτά μόνο έχω στη διάθεσή μου. Μπαρμπαμέτρο στο καλό. Αλλάζουμε και μουσικό θέμα, φίλες και φίλοι. Τον αποχαιρετήσαμε. Πάμε προς το φινάλε. Να κλείσουμε και τη ζωντανή μας μετάδοση από το Facebook, από όπου μας ακούτε και εκεί κάθε Τετάρτη με τον Μπαρμπαμήτρο παρέα. Αλλά και κάθε φορά που συμβαίνει κάτι εδώ στο στούντιο με καλεσμένους ή και σε τηλεφωνικές συνεντεύξεις. Μεταδιδόμαστε και από το Facebook Live σε αυτές τις περιπτώσεις. Κλείνουμε τώρα για να συνεχίσουμε ραδιοφωνικά. Εννοείται μας ακούτε στα FM αλλά και από το radioevros.gr διαδικτυακά.
Αυτό που κλείνουμε είναι το live στο Facebook μόνο. Σας αποχαιρετούμε από εκεί και προχωράμε. Προχωράμε με το μενού της ημέρας, διότι είναι η ώρα του να δούμε το τι θα φάμε σήμερα. Να φροντίσουμε, καλά δεν χρειάζεται, φρόντισε το Χαγιάτι. Αυτό που θα δούμε είναι το μενού, έτσι, με τις προτάσεις της ημέρας από το λαχταριστό σπιτικό μαγειρευτό φαγητό που θα έχουμε και σήμερα στο τραπέζι μας από το Χαγιάτι μας, που έχει μαγειρέψει και σήμερα τα καλύτερα. Τι, λαχταριστά, χειροποίητα, στίξ κοτόπουλου, τραγανά έχουμε, ας πούμε, ωραιότατα. Μυδοπίλαφο, λαχταριστό, μοσχοβολάει, λέει, η θάλασσα και δυος μου. Άρε Χαγιάτι. Είναι και αυτές οι περιγραφές σου δηλαδή, αλλά είναι και όταν το απολαμβάνεις αυτό το μυδοπίλαφο, το νιώθεις αυτό. Και πολλά περισσότερα απερίγραπτα, και να δεν γράφονται. Τα μπιφτέκια τα γεμιστά με τυρί, κιμά, μοτσαρέλα και γκούτα που ήρθαν και καθιερώθηκαν δηλαδή πια στο μενού, είναι απερίγραπτα. Τα κανελόνια, τα special, τι να πει κανείς. Ο μουσακάς ο απίθανος. Το σπετσοφάι, οι μπριζόλες, οι χοιρινές, οι φούρνου, το σικοτάκι, το μοσχαρίσιο, το λεμονάτο, έξοχο, κοτόπουλο, τηγανιά, κρασάτι με φρέσκο μανιτάρι, παστίτσιο, γεμιστά, αρακάς, ο λαδερός, ο αρακάς με τις πατατούλες, το βραστό μας, η σουπίτσα μας, δηλαδή κρεατόσουπα, τα γιουβαρλάκια ή τα ρεβίθια σε σούπα αν θέλετε, ή φασολάδα παραδοσιακή. Και το πληγούρι, το παραδοσιακό, το αρωματισμένο με δυόσμο. Αυτές είναι νηστίσιμες προτάσεις τώρα για τα Χριστούγεννα, ό,τι πρέπει, για όσους δηλαδή τηρούν τα έθιμα με την νηστεία. Και άλλες πολλές προτάσεις από το Χαγιάτι, όλα στο τραπέζι μας με ένα τηλεφωνηματάκι τόσο εύκολα στο 2552-02-2525. Και έφτασε. Η Κωνσταντινούπολης 179, να θυμίσουμε και τη διεύθυνση, το χώρο του δηλαδή, το Χαγιάτι στο κέντρο της πόλης. Ευχαριστούμε Χαγιάτι, ευχαριστούμε και το κατάστημα Κεραμίτσης για να μείνουμε στην ίδια γειτονιά με το Χαγιάτι. Απέναντι ακριβώς στην Κωνσταντινούπολης 198 είναι το κατάστημα Κεραμίτσης, με ποδήλατα, με όργανα γυμναστικής, με τα πάντα για τα σπορ εκεί, αλλά και τώρα στις γιορτές. Υπέροχες επιλογές και προτάσεις για δώρα για τους αγαπημένους μας και για τον εαυτό μας, γιατί όχι. Να δώσουμε έστω το ελάχιστο ενάβσμα, το ερέθισμα για να αθληθούμε. Από το κατάστημα Κεραμιτσής θα βρούμε πολλά. Από αθλητικό ρουχισμό μέχρι, είπαμε, διάφορα αξεσουάρ και όργανα γυμναστικής, βεβαίως ποδήλατα, βεβαίως πατίνια, βεβαίως skateboards ή rollers ή οτιδήποτε άλλο. Όλα είναι εκεί, 45 χρόνια στο κατάστημα Κεραμιτσής. Και συνεχίζουμε και διαδικτυακά από το keramitsys.gr. Κάνουμε τις αγορές μας, τα ψώνια μας από απόσταση, αν δεν έχουμε τη δυνατότητα να φτάσουμε μέχρι την Κωνσταντινούπολη 198. Τους χαιρετισμούς μας σε όλους εκεί στον Κεραμιτσί, για να πάμε και στο παραδοσιακό κρεοπωλείο ο Κώστας του Κώστα Αποστολίδη στη Βασιλέως Κωνσταντίνου 198. Όχι, 196. Καλά, και 98 να πάτε δίπλα είναι. Θα το βρείτε το παραδοσιακό κρεοπωλείο ο Κώστας του Κώστα Αποστολίδη. Εννοείται. Εκεί βρίσκουμε εκλεκτά ντόπια κρέατα παραγωγής του. Παραγωγής τα κρέατα, όχι. Τα κρεοπαρασκευάσματα παραγωγής. Τα εκλεκτά κρέατα είναι ντόπια παραγωγής τοπικής. Όσα έχουμε στη διάθεσή μας εδώ είναι εννοείται πρώτης ποιότητας. Και όλα τα υπόλοιπα που βρίσκουμε εκεί στο κρεοπωλείο, το παραδοσιακό κρεοπωλείο Κώστας του Κώστα Αποστολίδη, και για το καθημερινό τραπέζι και για το γιορτινό τραπέζι που πλησιάζει, και με διανομές κατοίκων από τον Κώστα. 2552-025-432 για τα ψώνια μας στο τραπέζι μας, στο χώρο μας, από τον Κώστα. Ευχαριστούμε και τα ορθοπαιδικά Δοβρίδης βεβαίως.